Χαίρετε! Σκέφτηκα σήμερα να κάνω ένα vlog, να είναι χωρίς voiceover, να μιλάω επί τόπου και να ακούτε οτιδήποτε συμβαίνει. Ελπίζω να πάει καλά αυτό. Για μεσημεριανό έχω, όπως μπορείς να δεις, μακαρόνι με σάλτσα λαχανικών και μπρόκολο. Εν τω μεταξύ δεν είπα, είναι πια... Όπως κατάλαβες, κάνω διάλειμμα στη δουλειά, δεν το διευκρίνησα. Είναι γύρω στις 1 και 17. Νωρίς σήμερα, το μεσημεριανό. Έχει λίγα λεπτά που σχόλασα και τρέχω να προλάβω τα λεωφορεία γιατί έχω ζωγραφική. Τέλος, αγαπημένη μέρα μου μέσα στην εβδομάδα. Τα λέμε από εκεί. Μια μικρή στάση στο σούπερ μάρκετ για μπαταρίες και σαμπουάν, γιατί πήρα ένα σαμπουάν χάλια και ήρθε η ώρα να το αντικαταστήσω επιγόντως. Ετοιμάζουμε τα έργα μας για την έκθεση. Hi guys! Θα φάω το μεσημεριανό απογευματινό μου. Έτσι όπως σκηνοθέτησε στο Μαρούλι, είναι πάρα πολύ artistic. Δεν είσαι τυχαία σε αυτό το χώρο. Κάνεις vlog, δεν άκουσα. Ναι, θα κάνω βίντεο. Να σου πω κάτι. Γιατί γελάς? Γιατί δεν θα πάει καθόλου. Δεν θα πάει. Όχι. Το γέμισα το Wii. Γενικά είχε, αλλά θα μπορούσε κι άλλο το καλοκαίρι. Επιτέλους πάω σπίτι να ξεκουραστώ. Χαλάρωσα στη ζωγραφική, οπότε έπεται και συνέχεια της χαλάρωσης. Το μόνο που θέλω να πάω είναι το γνωστό. Έχω ρωτέμει ποτέ. Για ορεινό θα φάμε σαλάτα. Εγώ μία τύπου χωριάδικη με την αγαπημένη μου αράβικη και ο Ιάκωβος μία μαρούλι με διάφορα άλλα. Και ήρθε η ώρα για Netflix και τη σοκολάτα. Είναι από τις αγαπημένες μου. Είναι πεντανόστιμη. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Καλό βράδυ!